φίλε. Εντάξει ρε φίλε. Πάμε, προχωράμε. Ήταν ένα μικρό παιδάκι. Έλα. Πήγε 30 χρονών, δεν ξέρει τι είναι μαλακία, τι είναι το γαμίσι. Όπα. Πάει στον πατέρα του, ρε μπαμπά, ρε μπαμπά. Όλος ο κόσμος παντρεύτηκε, ο γιος σου έχει μείνει εκεί. Μάλιστα. Τι είμαι εγώ κακός. Όχι. Εντάξει παιδί μου, βρες μία να σε παντρέψω. Λέει αυτός, εγώ θα βρω μωρέ, εσύ θα μου βρεις, πού να ξέρω εγώ από αυτά. Μάλιστα. Μη στεναχωριέσαι παιδί μου, εγώ είμαι εδώ. Εντάξει ρε μπαμπά, για να σε δούμε. Έλα. Πάει μέρα, έρχεται η μέρα, το φωνάζει, ρε Στέλιο, σε βρήκα μία. Στέλιος, χαρά από εδώ, από εκεί. Πού είναι ρε μπαμπά, να τη, στη φωτογραφία. Ω, μου κάνει. Κάτσε βρε μαλάκα, την είδες σου κάνει, τη λέει ο πατέρα. Ρε πατέρα, γάμισε μας, μωρέ, έτσι δεν παντρεύουνε, φέρα παντρευτώ κι εγώ. Κάτσε να δούμε τι λέει, κάνει δεν κάνει, να ρωτήσουμε τον κόσμο. Τι ρωτάς, αυτή τι θέλω. Ωραία. Πάνε να την αραβωνιάζουν. Παίρνουν τα δαχτυλίδια, πάνε να την αραβωνιάσουν. Στέλιος από εδώ, Μαρία από εδώ. Εγώ θα σε παντρευτώ, ξέρεις, θα κάνουμε, θα κάνουμε. Έχω αυτό, έχω εκείνο. Δεν με ενδιαφέρει τι έχεις εσύ. Ένα το άλλο, ξέρεις τώρα, αυτός γαμπρός. Ο γαμπρός. Ο μάγκας. Ναι, ο μάγκας. Αραβωνιάζονται τέλος πάντων, μέσα σε 2 μήνες να παντρευτούν αυτοί αμέσως. Ναι. Όπα, σου λέει αυτός, αγαμίσουμε, μπλέξαμε. Τέλος πάντων, κλείνει ένα ξενοδοχείο ο πατέρας, που το μήνα του Μύρτος. Πάρα αυτή το μήνα του Μύρτος, του λέει ο πατέρας του, θα σου πω κάτι, αλλά δεν θα το ξεχάσεις, επειδή εσύ δεν ξέρεις τίποτα από γυναίκες. Ναι ρε πατέρα, πες μου κάνα 2 πράγματα να ξέρω κι εγώ να είμαι ο μαλάκας. Ό,τι θα κάνει, θα κάνεις. Δηλαδή τι θα κάνει ρε πατέρα, ό,τι θα κάνεις στο κρεβάτι θα κάνεις αυτό. Όταν θα κάνει αυτό θα θυμηθείς σε μένα να κάνεις αυτά. Χωρίς κουβέντα. Χωρίς κουβέντα. Πάει αυτή, ξέρεις τώρα, με τα ρούχα, ο γαμπρός, η νύφη, τα βγάζουνε, βγάζει αυτή τα ρούχα, τα βγάζει κι αυτός. Μπαίνει στο κρεβάτι, μπαίνει κι αυτός. Σκεπάζεται αυτή, σκεπάζεται κι αυτός. Γυρνάει αυτή, γυρνάει κι αυτός. Σηκώνει το πόδι αυτή, σηκώνει κι αυτός. Δεν μου λες, του λέει ρε Στέλιο, πες μου ρε Μαρία, της λέει, δεν πάει να φέρεις 2 αράπηδες, ένας για σένα και ένας για μένα, γιατί μάλλον λάθος νύφη πήρες σήμερα. Ένας για σένα και ένας για μένα, τι λάθος νύφη πήρες. Αυτό ήταν. Να φέραμε παράδειγμα με τον Τζόνι. Ο Τζόνι δεν κάνει να τίποτα, ούτε για κλωτσιές ρε πούστη. Μέχρι να πεις για κουβέντα. Δεν κάνει να τίποτα, ούτε για κλωτσιές. Δεν κάνεις πούστη.